τι έγινε πάλι? Φτάνουμε έξω από το ξενοδοχείο της. Την καταλαβαίνω ότι θέλει να ανεβώ επάνω. Φαίνεται στο μάτι της, αλλά δεν μου λέει τίποτα. Οπότε αφού δεν μου λέει αυτή, δεν της λέω κι εγώ. Και τώρα τι, κάθεστε και κοιτιέστε αμίλητοι? Όχι βρε ηλίθιε, μου λέει καληνύχτα, της λέω καληνύχτα. Και αυτό. Λες να με παρεξήγησε? Όχι, να σε παρεξήγησε αποκλείεται. Αλλά θα σε πέρασε για μαλάκα. Θες κάτι? Εσύ. Ως τον κι άλλο ρε. Δόξα σε ο Θεός. Καλά φάγαμε και σήμερα. Α, καλά που το θυμήθηκα. Σου φτιάξα το παντελόνι. Αλήθεια? Δεν ήταν τίποτα, ένα γαζί. Κοίτα βρε, άμα είναι χρυσοχέρα η γυναίκα. Δεν ζηλεύω. Έχω άλλα χαρίσματα. Κόλλημα το τελωνίο, 1500. Κοίτα Αλφάδη. Γεια. Σε ευχαριστώ. Γεια στα χέρια σου Στελάρα. Μίλα Στελάρα, νομίζω ότι είμαι ο Καζατζίδης. Πώς να σε πω Στελίτσα, αφού είσαι Στελάρα.